πρώτη φορά που σας συστήσαμε την Μπούλε μέσα εδώ από την εκπομπή μας, πάρα πολύ μου στείλατε μήνυμα στο Instagram. Γρηγόρη, τι γίνεται και τι. Παιδιά, εγώ δεν είμαι φανατικός των εργαλείων, αλλά ενθουσιάζομαι κάθε φορά γιατί ο κύριος από εδώ είναι ο μάστορας που τα κάνει όλα. Κάνει τέτοια μαστορέματα συνέχεια. Του έχω πάρα πολύ εμπιστοσύνη. Και στο τέλος μου είπε Γρηγόρη, τα εργαλεία αυτά είναι φανταστικά πέρα από τη διαφήμιση, πέρα από οτιδήποτε άλλο. Λοιπόν, τώρα εδώ, την άλλη φορά είχαμε δείξει μηχανήματα, εδώ έχω χάσει την μπάλα τώρα. Εδώ τι γίνεται, ρε φίλε. Από πού θες να ξεκινήσουμε? Είναι όλα με μπαταρία. Όλα με μπαταρία. Περισσότερα. Τρύπησε, κόψε. Τρίψε, φτιάξε, σκάψε. Μπούλε και είσαι έτοιμος για όλα. Εμένα ξέρεις τι μ' αρέσει. Τι? Καλά, πέρα από το ότι είναι και στην πρίζα, είναι η μπαταρία που μ' αρέσει. Η μπαταρία τους είναι δυνατή. Αυτό τι είναι τώρα? Αυτή είναι σπαθοσέγα λέγεται, δεν το έχω βάλει για λόγο. Πώς? Σπαθοσέγα λέγεται. Α, για λόγους προστασίας δεν το βάλω. Ωρε φίλε, σπαθοσέγα. Ναι. Πώς? Βάλει, πατάς ασφάλεια Ναι. και μετά το χέρι. Με αυτό κόβουμε σίδερα, επιτόπου. Θέλω λίγο να δείτε. Ξύλα. Προσέξτε λίγο, είναι με μπαταρία. Θέλω λίγο να δείτε την ένταση που κάνει μπροστά το τρυπάνι για να καταλάβετε πώς αυτή η μπαταριούλα εδώ πέρα δημιουργεί τόσο πολύ δυνατή ένταση. Αυτό εμένα μου έχει κάνει εντύπωση. Εδώ δείτε, εδώ. Μπράβο, ρε φίλε, σπαθοσέγα. Ναι. Πού τα ξέρεις όλα, ρε φίλε. Φίλε, εντάξει. Αυτό. Αυτή είναι σέγα. Μπορεί να κόψεις σκύλο. Θες. Για κόψε, για κόψε. Κόψε. Δώστε ένα χειροκρότημα, ρε. Τι άλλο, τι θες? Αυτό εδώ, αυτό. Αυτό είναι τριβείο. Α, μου το έχεις πει την προηγούμενη φορά. Λοιπόν, αυτό ανοίγω. Ναι. Έχω και τη σκούπα πίσω. Συγγνώμη, τόσο εύκολο. Από αυτό εδώ, πάτησε αυτό εδώ. Το κλείσε, τώρα το ανοίγει. Το ανοίγω. Πράσινο φωτάκι εδώ. Ωραία. Ναι. Τι είναι το πλήν και συν? Πόσο θες να δώσεις? Ναι, αυτό? ένταση. Ναι. Λοιπόν, η σκούπα μου είναι ανοιχτή, που σημαίνει ότι ξεκινάω να τρίψω. Πήρε η σκούπα. Βλέπεις. Τι πέφτει, τίποτα. Ψίχουλα. Λοιπόν, θέλω να κάνουμε ένα challenge για να δω πόσο έτοιμος για όλα είσαι. Προκαλώ. Λοιπόν, έτοιμος. Έτοιμος. Βάζουμε και τις τρεις μέσα. Πες μου. 3, 2, 1, πάμε. Εντάξει. Κοίτα. Εγώ νόμιζα ότι βρήκε κάτι κάπου κάτω. Εγώ- Είμαι πολύ καλός γιατί λόγω βάρους τρυπούσε πιο γρήγορα. Καταρχήν δεν στο είχα. Μπράβο σου. Μα εντάξει, είπαμε ρε φίλε. Δες το. Υπήρξε, σε παρακαλώ, τι είναι αυτά που λες τώρα να πούμε. Έκανα και 2 χρόνια σε σερτζής, αδερφέ. Δεν είμαι έτσι. Εντάξει, 2 χρόνια είπαμε. πότε, πριν, πόσο καιρό? Πριν 60 χρόνια. Α, Το σημαντικό είναι ότι 2 άνθρωποι, ένας που είναι άσχετος και ένας που είναι σχετικός, καταλαβαίνουμε ότι αυτά τα εργαλεία είναι φανταστικά. Και το ζήτημα επίσης είναι, γιατί ρώτησα να μάθω για τις τιμές, είναι ότι είναι καταπληκτικές οι τιμές. Εγώ θα ξαναμείνω στην ιστορία της μπαταρίας. Αυτό τι είναι? για να φτιάξεις λουκουμάδες. Αλήθεια? Ναι, αναδευτήρι για τα χρώματα. Τσιμέντα. Α, για τα χρώματα, όχι για λουκουμάδες. Τι λες για Σ' λουκουμάδες? άρεσε όμως ο λουκουμάς, Ναι, για να δω. Εντάξει, κάνει και για λουκουμάδες άμα θες. Όχι ρε φίλε. Σας παρακαλώ, δείτε λίγο αυτό που προσπαθώ να πω. Δείτε λίγο την ένταση της μπαταρίας. Ωραία φίλε, τι ωραίο. Φιλέ, με μπούλε είσαι έτοιμος για όλα. Αυτό είναι για να βάφεις. Πιστόλι. Ρε φίλε, όλα τα έχει. Όλα τα Το πάντα. διπλανό τι είναι? Σκούπα. Για το τηλεσκοπικό τριβείο. Τρίβησε πάνω του βάρια, πιο ψηλά τείχους. Ρε φίλε, άρα μπορείς να κάνεις τα πάντα πάντα. μόνος σου, Μόνος σου. Μπούλε, μας έχεις πάρει την καρδιά, ειλικρινά. Αν, Μπούλε, καταφέρεις και με κάνεις να αρχίσω να μαστορεύω, τότε χαλάλη σου και συγχαρητήρια. Ένα χειροκρότημα παρακαλώ. Ψάξτε να βρείτε τα Μπούλε και δείτε και τις τιμές. Θα ξετρελαθείτε και θα καταλάβετε γιατί μας έχει πάρει την καρδιά. Έλα, πάμε να σε κεράσω τώρα κάτι να πιεις. Ωραία, να πάρω Έλα. και το εργαλείο μου. Έλα, μάστορα, ναι. Δώρα αυτό από μένα. Δώρα από μένα.